Σας έτυχε ποτέ να καταστραφεί η αγαπημένη σας μπλούζα από έναν επίμονο λεκέ φρούτου ή μελάνι? Ειδικά αν έχετε παιδιά στο σπίτι, ξέρετε καλά ότι αυτοί οι λεκέδες είναι οι βασιλιάδες της καθημερινότητας. Πριν όμως τρέξετε να αγοράσετε ακριβά καθαριστικά, υπάρχει ένας τρόπος να τους εξαφανίσετε με κάτι που έχετε ήδη στο ψυγείο σας. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Η λύση έρχεται από τα παλιά, από τις γιαγιάδες μας και το μόνο που θα χρειαστείτε είναι λίγο γάλα. Ναι, σωστά ακούσατε. Ας δούμε όμως πώς ακριβώς θα το κάνετε. Ζεστάνετε λίγο γάλα μέχρι να γίνει χλιαρό, αν και λειτουργεί ακόμα και κρύο. Μουλιάστε το λερωμένο ρούχο μέσα στο γάλα, ακριβώς πάνω στο σημείο του λεκέ. Αφήστε το να δράσει για περίπου 1 με 2 ώρες. Ξεπλύνετε καλά με καθαρό νερό. Πλύνετε το ρούχο κανονικά στο πλυντήριο, όπως κάνετε πάντα. Το αποτέλεσμα, ο λεκές εξαφανίζεται και το ρούχο σας είναι πάλι σαν καινούριο, απλό, οικονομικό και πάνω απ' όλα αποτελεσματικό. Και ένα μικρό μυστικό ακόμα. Αν δεν έχετε γάλα πρόχειρο εκείνη τη στιγμή, μπορείτε να πετύχετε παρόμοιο αποτέλεσμα χρησιμοποιώντας λευκό ξύδι ή ανθρακούχο νερό, η δύναμη της φύσης στο καθάρισμα. Αν ενδιαφέρεστε να μάθετε περισσότερα για τους λεκέδες, σας προτείνω να δείτε και αυτά τα βίντεο που εμφανίζονται στη συνέχεια στην οθόνη σας. Σε αυτά τα βίντεο θα ανακαλύψετε προτάσεις που θα σας λύσουν τα χέρια. Όσο για τους σχετικούς συνδέσμους, θα τους βρείτε όλους κάτω στην περιγραφή.